Βασιλική, εγώ δεν είμαι για social. Δεν έχω αυτή την προσωπικότητα και δεν ξέρω πώς να γίνω viral. Ποιος σου είπε ότι πρέπει να γίνεις viral? Αν είσαι coach, δεν πας να μαζέψεις views και like για τη συλλογή σου. Εξάλλου, δεν κάνεις challenges στο TikTok, ούτε σε κανένα talent show είσαι. Περνάς απλά το μήνυμά σου σε κάποιον που αυτή τη στιγμή παλεύει με όλα εκείνα τα «δεν μπορώ», «δεν είμαι αρκετός ή αρκετή», «δεν είμαι έτοιμος ή έτοιμη». Αυτός λοιπόν είναι ο άνθρωπος που σε χρειάζεται. Και για να τον αγγίξεις, πίστεψέ με, δεν χρειάζεται να βαράς παλαμάκια, αλλά να μιλάς ξεκάθαρα, αυθεντικά, όπως είσαι. Με ένα μικρό βιντεάκι που να λέει αυτό που πραγματικά θες να πεις. Με ένα μήνυμα που να του δείχνει ότι τον καταλαβαίνεις. Με μια ροή που δεν τον κουράζει, τον κρατάει εκεί και δεν κάνει αμέσως scroll. Αυτό, τόσο απλά. Δεν είναι τα social για να γίνεις άλλος άνθρωπος, είναι για να φαίνεσαι εσύ. Και αν μαθες να το κάνουμε αυτό χωρίς άγχος, χωρίς βιασύνη, στείλ μου προσωπικό μήνυμα με τη λέξη βίντεο και ξεκινάμε αμέσως. Είμαι η Βασιλική, video editor και content creator. Και αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και follow.